λαχταρό, τ' άρμυρο νερό να με φέρεις της γης τα πέρατα. Θέλω να γευτώ και να μαγευτώ απ' τα κρύβα φιλιά. Στη χαρά να ξενιτευτώ. Κράταμε, μάθε μου να προχωρώ, να θυμώνω και να συγχωρώ. Όπου φτάνω πάντα να με καρτεράς, με ρωτά σπαθιά, να χτυπάς πάντα να νικάς. Γιατρέ, η πίεση ήταν 8 με 6. Εντάξει. Σε μιλέ, φέρ' τα εργαλεία τα με κοντά μου. Καλό. Ξεκινούμε. Νομίζω η Ιωτζήρη είναι καλύτερα να φύγουμε box. Όχι, θα πάτε πούποτε. Θέλω να σας με κοντά μου και τους κοιό. Μπορεί να σας χρειαστώ να πάσα στην. Ναι, είναι καλύτερα για να έχουμε σέρκα. Ειρήνη, φέρε ένα έκο νερό και βάλουμε μέσα στην κούπα, δάμε. Ναι, καλό. Τώρα στο θωρείς να γίνεις λιτός, Ιωξά. Δεν ξέρω ακόμα. Καλά που λαλείς. Πρέπει πάση η θυσία να φκώ που δα μέσα όσο πιο κλειόρα γίνεται. Μπράβο σου, κόρη μου. Τώρα σκέφτεσαι σωστά. Όμως με την αμανιά της φώνης σας δεν θα ζήσω. Γιατί είναι η Μέγιο που το έκαμα. Μεν κάμνεις όνειρα και μεν έχεις ψεύτικες ελπίδες. Κανένας δεν θα ξεχάσει εκείνο που γίνηκε. Είπε σου το και πριν. Καλύτερα το πάρεις απόφαση για να με βασανιέσαι. Και το δικαστήριο να σε βγάλει αθώα, ο κόσμος σε καταδίκασε. Μπορείς να σε δαχτυλοδείχνει κιόλας πίσω από τη ράχη σου και να σε συγκρίνει με τη μάνα σου που πέλανε και αυτοκτόνησε μες στο φρενοκομείο. Τούτο που γίνηκε, Γαλάτια μου, δεν θα το ξεφορτωθείς ποτέ σου. Να σε κατατρέχεις όλη σου τη ζωή. Για τούτο, κόρη μου, καλά κάμνεις να μάθεις να ζεις μετά του. Είναι καλά που λάλλεις. Όμως πιστεύω ότι έχει έναν τρόπο που να καταφέρω να το βγάλω από πάνω μου και να έβρει η ψυχή μου τον επαμό που τη στερκάζει. Έτσι τρόπο, κόρη μου, είναι εσύ. Έχει. Αν καταφέρω να έβρω ποιος το έκαμε, αν βρεθεί ο πραγματικός φωνιάς και καταδικαστή, κανένας ποιον δεν θα με υποψιάζεται, ούτε να φύβαλ διαλόγου. Είναι έτοιμος ο ασθενής. Αναισθητικό είναι βάλες του. Ναι. Η πίεση του.
Έφταμε μέντε. Εντάξει. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να βρούμε τη σφαίρα και να την ευκάλουμε. Πολλά προσεκτικά όμως, γιατί στον τόπο που είναι μπορεί να δημιουργήσουμε πρόβλημα σε κανένα ζωτικό όργανο. Αν δεν έκαμε ήδη η σφαίρα ζημιά. Ας ελπίσουμε πως δεν έκαμε. Σε μιλέ, μυστέρι. Νέα. Τσέπε μου. Είναι τέλος το αρκάζι να κάνεις τον τη δουλειά. Ο ξασκέφτεσαι να κάνεις εσύ τον detective. Δεν ξέρω. Πρέπει όμως να προσπαθήσω. Εν το χρωστώ μ' αν είχα σε μένα και στην οικογένειά μου, αλλά και στον Ιμπραήμ. Γιατί εκείνος που του έκαμε τώρα κυκλοφορεί ελεύθερος και ατιμόρυτος. Και γελάβα στη ράχη σου, κόρη μου. Ο φόνος είναι έναν έγκλημα ασυγχώρητο. Και ο εκείνος που το έκαμε πρέπει να πκερώσει Θέκλα. Τούτος είναι ακόμα ένας λόγος που θέλω να φκόπουδα μέσα. Δεν μπορώ να σου πω, δεν ξέρω. Μακάρι ο πλάστης μου να σου δώσει φώτιση να κάνει εκείνο που πρέπει. Το σωστό. Πάντως, ευχαριστώ σε για τα λόγια σου. Γιατί όσον πικρά και να ήταν, έκαμα με να καταλάβω πολλά πράγματα. Α. Είναι τα πράγματα. Στις αρχές εφοούμουν ότι κόλλησα την αρρώστια της μάνας μου. Εσύ ίδια μου ελάλησε ότι επήρα που λόγω της, θυμάσαι. Τώρα όμως, κατάλαβα ότι δεν έχω την αρρώστια της Αντρονίκης. Έκανα λάθος που επίστεψε έτσι πράγμα. Και όχι μόνο είχα, έχω τα λογικά μου. Αλλά έχω και τη δύναμη και τη ψυχή που χρειάζεται για να τα καταφέρω να πολεμήσω. Για τούτο έβαλε το χέρι μου στη φωτιά. Και κληρονομιά, κόρη μου, εμπολάβαρε τον πράγμα. Έχεις δίκιο. Κάτι εκκληρονομήσα από την Αντρονίκη. Όχι όμως την πελάρα της. Εκκληρονομήσα την καλοσύνη της. Και τον τρόπο που εζούσε. Που σκέφτεται πρώτα τους άλλους και ύστερα τον εαυτό της. Που έβαλαν τις ανάγκες τους πάνω από τις δικές της. Ναι, τούτον εκκληρονόμησα από την Αντρονίκη. Και μπορεί τούτη να είναι η αιτία που είμαι σε τούτον το χάλι είναι και τώρα. Όμως, ήρθε η ώρα να το παλέψω. Και τούτη τη φορά είναι να βάλω πάνω που όλα τον εαυτό μου. Αν θέλω να τα καταφέρω και να σωθώ. Κυριάκο, έχεις επισκεπτήριο. Πέρκυ μου τη ζω και φώτιση είναι ο Θεός, αμά.
Κυρία Σμήνη! Κυρία Σμήνη! Το που είδαμε. Εγώ πάντως είπα σου και πριν. Συμφωνώ που μπήκαμε μέσα, είχα την άδεια της μαστόρισσας μας. Ποια είναι άδεια της κορινίτσα, αφού είναι η ίδια που μου δώκε το κλειδί. Ναι, αλλά πριν τις φασαρίες, πριν κλείσει το ραφτάδικο. Ακριβώς τούτο είναι το θέμα μου. Έκλεισε το ραφτάδικο και πήγε φαραγγίστηκε η μαστόρισσα μας. Οι άλλες οι δουλειές ανοίξας είναι και τούτη. Φωνή με ακρόαση. Εγώ νομίζω είναι εξαιτίας της κουβέντας με το γιον της. Το εμαράζω είναι και κλείσει και στον εαυτό τη. Γι' αυτό που σε έπιασα, κορνίτσα, και ήρθαμε να τη δούμε. Πες και να αλλάξουμε λίγο τη διάθεση τη. Αλλά να δούμε που γυρίζει τούτη και κλαίει τη μοίρα τη. Αρκούμε. Πρέπει να αρκεύουμε να γυρεύουμε δουλειά. Δεν μπορούμε να μείνουμε τη χαμερό καμάτο. Ναι. Εγκρίμα πάντω, α. Ήταν πάρα πολλά καλή μα το ρίσσα μα. Είσαι βέβαια τα ήπια τη, αλλά ήταν πολλά καλό πλάσμα κατά βάθο. Του δουν είναι αλήθεια. Νίτσα. Κάτι πρέπει να κάνω. Έγινε να την αφήκουμε έτσι στο χάλιν της, εν κρίμα. Να μπούσεις μες στο νου σου. Σκέφτομαι να πω να βρω την Ειρήνη. Ήταν φίλη του γιου της που τον καιρόν το ορφανοτροφείο. Έτσι, Ειρήνη, να μου να κάνει. Να δείξει. Εγώ πάντως, να την πείσω να έρθει να της μιλήσει. Αφού ήξεραν τον Νικόλα, να έχει το θέρος να της πει μια-δυο καλές κουβέντες. Να την κάνει να νιώσει καλύτερα, έτσι να πάρει λίγο τα πάνω της. Εγώ νομίζω είναι πάρα πολύ καλή ιδέα. Να κάνεις χειρότερα τα πράγματα στο τέλος. Έχεις καμιά καλύτερη ιδέα? Όχι. Ξέρεις που μηνίσκει? Όχι. Αλλά εσύ ώρα να είσαι μες το δευτεράκι της κυρίας Εσμήνης. Τούτα πώς τα τηλέφωνα των πελατών της. Δωροθέα. Δωροθέα, όχι. Αν πάτσε και εσείς μες τα πράγματα της και πάρει το χαπάνι να δει. Με φάσε, κορί. Εσύ το είπα εγώ. Ετοιμάμαι. Καλημέρα. Καλώς τη. Το λοιπόν, εχθές ανακοινώσαν την ημερομηνία που να ξεκινήσει η δίκη. Σε 5 μέρες που τα σήμερα αρκεύκουμε. Και πόσο πιστεύεις ότι είναι να πάει? Δεν ξέρω. Τούτον εξαρτάται από πολλά πράγματα. Και που είναι τα σκοπούς έχω. Δεν καταλάβω να μου θέλεις να πεις. Αν θέλουν να με καταδικάσουν, να κάνουν την δίκη πάσα-πάσα για να τελειώνουν μια τζέξη. Σε παρακαλώ, Γαλατέα, σε παρακαλώ. Μένει σκέφτεσαι έτσι πράγματα τώρα, εντάξει? Υπάρχουν πολλές πιθανότητες για να με βρουν ενοχή, σωστά? Γαλατέα, τούτα είπαμε τα πολλές φορές. Θα σε αφήκω να καταδικαστείς όμως. Να κάνω ό,τι περνά από το χέρι μου για να σε αθώσω. Να κάνεις ό,τι περνά από το χέρι σου. Ακούεις να μου λαλείς? Άρα οι πιθανότητες για να με βρουν ένοχοι είναι πολλές. Ναι. Κοίταξε. Σε μια τέτοια υπόθεση υπάρχουν πιθανότητες να πάει κάτι λάθος και να χάσουμε τη δίκη. Δηλαδή μπορεί να έχω δίκιο ότι η κυβέρνηση θέλει να με καταδικάσει. Φιβώ. Ξαναρωτώ σε και απάντα μου. Και σε παρακαλώ πες μου την αλήθεια. Εντάξει. Εντάξει, μπορεί να έχεις δίκιο μας τούτο. Διότι με την υπόθεση σου τα πράγματα πήραν πολιτικές διαστάσεις. Και τούτο στο τέλος μπορεί να γυρίσει εναντίον μας. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί η κυβέρνηση να με θέλει να με αθώσει, αφού είμαι χριστιανή. Ακού να δεις, Γαλατία. Γίνεται μια πολλά μεγάλη προσπάθεια από την κυβέρνηση να τα βρει με τους Τούρκους. Για να καταφέρουν το πράγμα οι δικοί μας, μπορεί να θελήσουν να θυσιάσουν την υπόθεση σου, που την ήβραν του εύκαιρη για να δείξουν καλό πρόσωπο. Ας πούμε ότι το πράγμα είναι μια εγγύηση για να έρθουν πιο κοντά. Μα τούτο που μου λαλείς είναι αδιανόητο. Ξέρω το. Αμένα μου να κάνουμε. Δυστυχώς, είτε το θέλουμε είτε όχι, πολλές φορές έτσι λειτουργούν τα πράγματα. Και ύστερα από τούτα ούλα που μου λαλείς, πιστεύεις ακόμα ότι υπάρχουν ελπίδες να την γλιτώσω? Αφού όσα στοιχεία για να βρούμε εμείς, αν έχω την κυβέρνηση είναι εναντίον μου, άδικος ο κόπος μας. Είναι έτσι. Να είστε το, δεν το αμοχλείτε. Δεν είμαστε στο χειρουργείο που έχουμε όλα τα εργαλεία μας. Το παραμικρό λάθος να γίνει να μας τυχήσει, να είναι.
Έναν πράγμα έμαθα στη ζωή μου, Γαλάτια. Να με χάνω. Σε τούτον εσύ έπρεπε να το ξέρεις πολλά καλά. Σε αμυριστώ ότι η κυβέρνηση πάνω μας την κάμει, σε αστραφεί εναντίον μας. Ένα χρησιμοποιήσω ζωή τα κατάλληλα μέσα. Για να προλάβω τυχόν δυσάρεστες εξελίξεις. Ένα και άτομο με προσέλαβες. Επειδή έχω τις άκρες μου. Και πού ξέρω εγώ ότι θέλεις πράγματι να κερδίσεις τούτη τη δίκη. Δεν το λέω σουρτέν τούτον τώρα. Μπορεί για κάποιο λόγο να θέλεις να χάσεις. Αν δεν μου λάλησε η ώρα, γιατί να θέλω έτσι πράγμα. Δεν ξέρω. Που συμφέρον ίσως. Μπορεί να είσαι κι εσύ βαρτός που την κυβέρνηση και να κάνεις τη δουλειά τους. Να σου ετάξαν καμιά θέση για να εξυπηρετήσεις το σκοπό τους. Νομίζω άρκεψες να παραλογίζεσαι. Όχι, αντίθετα. Άρκεψα να καταλάβω είναι τέλος λειτουργεί ο κόσμος της πολιτικής. Πράγματι. Έτσι λειτουργούν τα πράγματα στην πολιτική. Πιστέψε μου όμως, Γαλάτια, εγώ από την υπόθεση σου έχω πολλά περί του να κερδίσω αν καταφέρω να σε αθώσω. Ξέρεις, ύστερα από την απαγωγή μου, ο κόσμος εστάθηκε μου. Δεν μπορείς να καταλάβεις με τα συμπάθεια και καλοσύνη μου φέρονται. Και με την αγάπη του κόσμου που να καταφέρω να φκόπω τα μέσα φύγω. Δεν την υποτιμάς, Γαλάτια. Τούτη αγάπη είναι δύναμη και έχω σκοπό να την χρησιμοποιήσω. Και αδότι η κυβέρνηση πάει να σε πουλήσει να με βρουν ομπρός τους. Όχι για σένα, αλλά για μένα. Δεν γεννήθηκα για να με μισταρκός του καθένου. Ούτε για να τρώω τα αποφάια που να μου μετάσσουσι. Ούτε για να μου πουλούνται ψεύτικες τις υποσχέσεις τους. Εγώ είναι να φτάσω πολλά ψηλά. Και αν καταφέρω να δώσω μια χριστιανή που κατηγορείται ότι δολοφόνησε έναν Τούρκο, ο σκοπός μου είναι να πετύχει. Στα μάτια του κόσμου να γίνω ήρωας. Και να μου ανοιχτούν διάπλατα όλες οι πόρτες. Χαίρομαι. Γιατί τώρα θωρώ μπρος μου το φίλο που πάντα ήξερα. Πιστεύω σε. Θέλω να κάνεις ό,τι χρειαστεί για να με βγάλεις που να μέσα. Να καθαρίσει το όνομα μου, ακούεις. Κάμε ό,τι χρειαστεί για να με αθωώσουν. Χρησιμοποίησε όποιον τρόπο θέλεις. Ακόμα και το πιο βρώμικο κόλπο που μπορείς να σκεφτείς. Με κοφτή. Φτάνει να τελειώσει τούτο το μαρτύριο, το γλυωρότερο. Μπράβο, Γαλάτια. Μπράβο. Εσύ το είχα. Κατήφρα. Νομίζω ότι θα πας στη σφαίρα, αλλά... βαθιά δεν την φτάνω. Σε μιλέ, Ειρήνη, φέρ μου τον Ιστέρι. Ναι. Ειρήνη, κι άλλη τσιμπίδα. Παναγιώτη, βγάζεις αποστηρωμένες. Παναγιά μου, Ειρήνη Παρίς, πώς έχετε! Είμαι κι εγώ μια ξυμαρισμένη πιον, μια τουρκίσσα. Σκότως με κι εμένα αφού μας μισάς το ίδιο. Παναγιώτη, Παναγιώτη, κι άλλες βάζεις. Thank you.
Ευχαριστώ. Παρακαλώ, πώς μπορώ να βοηθήσω. Καλημέρα. Μπορώ να περάσω? Ξέρεις, εγώ γυρεύω την Ειρήνη Κυριάκου, την αγκόνισσα του Καράγιορκη του Τραπεζίτη, την κόρη της κυρίας Γαλάτιας, τσίνης που εσυλλάβα γιατί μαχαίρωσε τον καύκον της τον Τούρκο. Α, Παναγία μου, αλλά πως ήρθα λάθος. Άρα σωστά που ήρθα. Ρέμισε, σε παρακαλώ. Στο σωστό σπίτι ήρθες. Α. Α. Κι εσύ ποιος είσαι, ο άντρας της? Μανά μου λαλό, αφού η κυρία Ειρήνη είναι παντρεμένη. Α. Κι να που γυρεύει ένας άνθρωπος έσω μια σαν Στεφάνο της κοπελούας. Έξω, κι αν είσαι αγαπητικός, τι και σπίδωσες σε θέμας. Τούτον είναι ύβρατο, ναι. Όχι, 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 δεν είναι αυτό. Δεν είμαι αγαπητικός της, δεν με έχει σπιτώσει. Απλώς είμαι φίλος της οικογένειας και συγκεκριμένα του θείου της Ειρήνης. Μένω εδώ επειδή η Ειρήνη έφυγε από το σπίτι. Α, η Ειρήνη έφυγε από το σπίτι. Και πού έπιε? Στο χωριό. Α, στο χωριό. Και εσένα πώς σε λαλούν? Άγγελο. Δωροθέα, εχάρηκα. Κι εγώ πάρα πολύ. Όμως επειδή έχω μερικές εκκρεμότητες που θέλω να τακτοποιήσω, πρέπει να φύγεις. Γίνεται να περάσω λίγο μέσα? Να κάνεις τι? Να πιω λίγο νερό. Ελείψασα. Πέρνα. Καθαρή και καθαρή στο γέμμα. Παναγιώτη, γάζεις. Παναγιώτη. Παπά, είναι να μου γεννήσκεται. Γιατί τρέχει έτσι πολύ γέμμα? Ειρήνη μου, δυστυχώς τραυματίστηκε η λαγόνιος αρτηρία. Και τούτο είναι μωρά για ακόμα. Η κατάσταση του είναι κρίσιμη. Γιατρέ, η πίεση του πολλά χαμηλή. 7-4. Στα ποθιά του Ιωσήφου στα Λιομπάν. Πάλε πες, ο χλωμός. Ποιος ο σφυγμόνος είναι? Αν έχει σφίγμα. Μ' αλλάξει. Μ' αλλάξει, Γιώργο. Αχ, χάνομαι ενώ. Αχ, Παναγία μου, χάνομαι ενώ.
Σύμφωνα με έγκυρες πηγές αρμοδίων κύκλων στη Νέα Υόρκη, η τουρκική κυβέρνηση δεν επιθυμεί την άφηξη παρατηρητή των Ηνωμένων Εθνών στην Κύπρο για την επίβλεψη των μέτρων που έχουν ληφθεί και αποσκοπούν στην ταχύτερη αποκατάσταση της ομαλότητας και της τάξης στο νησί. Ο αντιπρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας, Φαζίλ Κιουτσούκ, σε σχετική δήλωση στη γαλλική εφημερίδα Le Monde, είπε ότι δεν τρέφει ουδεμία εμπιστοσύνη εις τον ΟΗΕ. Επιπλέον συμπλήρωσε μεταξύ άλλων ότι οι Τουρκοκύπροι επιθυμούν τη δημιουργία χωριστού κράτους. Όπως χαρακτηριστικά είπε, έχουμε τη δική μας διοίκηση, τη δική μας αστυνομία και τηλεπικοινωνίες. Για μας η διοίκηση Μακαρίου δεν υφίσταται πλέον. Σύντομα θα αποφασίσουμε αν το κράτος μας θα είναι ανεξάρτητο ή αν θα ενωθεί με την Τουρκία. Εν τω μεταξύ, η Βρετανική κυβέρνηση έχει συγκαλέσει πενταμερή διάσκεψη για την Κύπρο στο Λονδίνο, η οποία θα αρχίσει στις 15 Ιανουαρίου. Στόχος της διάσκεψης θα είναι η εξέβρεση λύσης στο πρόβλημα που προέκυψε μετά τις αιματηρές συγκρούσεις στο νησί. Σε αυτήν θα συμμετέχουν ο Βρετανός Υπουργός Αποικιών Duncan Sands, ο οποίος θα προεδρεύει, ενώ από τις εγκύτριες δυνάμεις την Ελλάδα θα εκπροσωπεί ο Υπουργός Εξωτερικών Ξανθόπουλος Παλαμάς και την Τουρκία ο επίσης Υπουργός Εξωτερικών Φεριντούν Ερκίν. Της ελληνοκυπριακής αντιπροσωπείας θα ηγούνται ο Γλάφκος Κληρίδης και ο Τάσος Παπαδόπουλος και των Τουρκοκυπρίων ο Ραούφ Τεχτάς και ο Σμάν Ορέκ. Στο Λονδίνο μεταβαίνουν ο Σάφτος, ο Κύπρος Υπουργός Εξωτερικών Σπύρος Κυπριανού, καθώς και άλλοι υπηρεσιακοί παράγοντες. Επανήλθε να λέγαμε θέση του κόμμα εγκρίσιμη. Έχασαν πολύ γέμα. Τι να μου κάνουμε τώρα. Για να το σώσουμε, να πρέπει να το κάνουμε μετάγγιση αίματος. Μα δάχαμε, είναι τα λόγια. Να δούμε πρώτα αν τα ομάδα αίματος είναι ο Μπαρίς και αν έχει κανένα από εμάς που εσυμβατός. Ευτυχώς έφερα μαζί μου τον αντιδραστήρα που τον έχουμε για τους αρκάδες του μεταλλίου ή κάτι δύσκολες περιπτώσεις που πρέπει να μάθουμε είναι τα ομάδα αίματος είναι την ώρα. Τι είναι τα που πρέπει να κάνουμε. Για αρκή να μάθουμε είναι τα ομάδα αίματος είναι ο Παρίς. Σε μιλέ, φέρε μου τη σύρκα. Α. Σε μένα έχει κανένα. Τσαμέ, Ειρήνη μου, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτες. Πολλά επικίνδυνο να το δούμε γέμα που να μην ταιρκάζει με το δικό του. Μπορεί και να πεθάνει. Στην υγειά σου. Είσαι καλαμαράς. Φαίνεται. Όχι που τη φάτσα. Απλά θα κάνω ακόν η γλώσσα σου. Εσύ το ξαναπάν. Και είναι που ήρθες να κάνεις στην Κύπρο. Βρήκα δουλειά εδώ. Γιατί στην Ελλάδα δεν έχετε δουλειές. Έχουμε δουλειές. Απλώς ο κύριος Καραγιορκής τον ξέρεις. Α, ναι, ναι.
Όπως σου είπα, είμαι φίλος της οικογένειας και συγκεκριμένα του Ανδρέα, του γιου του κύριου Καραγιωργίου. Ναι! Μπράβο. Είχα έρθει διακοπές εδώ και ο κύριος Καραγιωργής μου πρόσφερε δουλειά και έμεινα. Πολλά καλά έκαμες. Δεν λείψας, ε? Όχι, διψώ, καλό. Διψώ. Ωραία. Λοιπόν, επειδή έχω μερικές εκκρεμότητες, αν δεν σε ενοχλεί, θα ήθελα να φύγεις. Καλά. Ευχαριστώ. Αγγελέ! Τι? Ξέρεις, ελυπήθηκα πάρα πολύ που ένιβρα την Ειρήνη. Ήθελα την κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Το πιστεύω, αλλά δεν μπορώ να σε βοηθήσω. Αγγελέ! Μάλιστα. Ξέρεις, η Μαστορίσσα μου έχει πρόβλημα και η Ειρήνη να μπορούσε να τη βοηθήσει. Λυπάμαι. Ξέρεις τη Μαστορίσσα μου, ναι? Όχι, δεν ξέρω τη Μαστορίσσα σου. Α, η Μαστορίσσα μου είναι η καλύτερη ράφτενα της χώρας. Η περίφημη Σμήνη με τον Άμι. Έχουμε διάσπαση του Βίτα και του Ρέζους. Θωρείτε το αθήκιο σημείο που αλλάξες και στανά και κόψε το γέμα. Τούτο σημαίνει πως ο Μπαρίς εβίτα θετικό. Όποιος εβίτα θετικό, είναι ιδανικός. Κάμνη μας και το μικρό. Εγώ είμαι αρφα βίτα, οπότε αποκλείουμε. Σε μιλέ, σου καλό γέμα. Ρίσσα μου την κυρία Νισμίνη. Φυσιογνωμικά μόνο. Την έχω δει μια-δυο φορές στο μαγαζί του Καραγιώργη. Α, τέλος πάντων, να πιένω εγώ να με σε κράτω από τις δουλειές σου. Όχι, μισό λεπτάκι. Τι πρόβλημα έχει, κυρία Νισμίνη? Κοίταξε να δεις. Η κυρία Νισμίνη είσαι ένα γιο, τον Νικόλα. Αμα ο άντρας της εμακαρίστηκε και η ίδια αρρώστησε, δεν μπορούσε να αναγιώσει το κοπελούιτι και έπεψε το σε ορφανοτροφείο. Ύστερης που έγινε, έφαγε τον τόπο να τον έβρει, αμα ο Νικόλας ήταν άφαντος. Απελπίστηκε η γυναίκα η καημένη. Κι έτσι επειδή έβρε έναν detective η μίση μου που της έτρωε ριάλια. Εντά, έφερε και τον Νικόλα, έναν πάρα πολύ όμορφο κοπέλι. Αμα ήταν ο αληθινός της ο γιος, ήταν ένας κομπινάδωρος που της έτρωε ριάλια. Ώσπου μια μέρα ήρθε η αστυνομία, έπιαν του και έκατσαν τους μέσα και ζυχάσαμε. Αμα η κυρία Σμήνη υπέφερε πάρα πολλά. Και αλήθεια, έμεινε της ένας φως ότι θα ξαναβρει ποτέ το γιον της. Αρκέψαν και οι φασαρίες, έκλεισαν το ραφτάδικο. Και να δούμε να που κάνει τώρα η καημένη κυρία Σμήνη. Είναι πολλά τραγική ιστορία της. Ναι.
Πολύ τραγική. Ναι, εμένα λύτη είναι η μίλα μου. Και φοβούμαι να μην πάει να κάνει και καμιά μπελάρα μπα στην απελπισία τη. Και είναι τόσο καλό πλάσμα η κυρία Ισμήνη. Ναι, όντως καλή φαίνεται. Τουλάχιστον από τη μία-δύο φορές που την είδα. Γι' αυτόν ήρθα και εγώ δαμέ. Να έβρω την ειρήνη. Ήταν συμμαθήτρια του γιού της του Νικόλα και θα μπορούσε να της πει μια-δυο ιστορίες να της δώσει θάρρος. Εν κρίμαν η φτωχή. Εν τέλεια μόνη της. Μόνη της? Ναι. Γιατί? Και οι αδερφές της πού είναι? Μα ποιες αδερφές της? Η κυρία Ισμήνη το μόνο πλάσμα δικό της που έχει είναι ο γιος της, ο Νικόλας. Είσαι σίγουρη γι' αυτό? Ναι, είμαι σίγουρη, αλλά δεν ξέρω εγώ ποιος ξέρει. Εσύ γιατί νόμιζες ότι είσαι αδερφές? Μπερδεύτηκα. Ναι, μπερδεύτηκες. Α, Παναία μου, Παναία μου, επέρασε η ώρα, άρχισα. Χάρηκα πάρα πολλά που σε γνώρισα. Κι εγώ. Ελπίζω να τα ξαναπούμε. Γεια σου, Άγγελε. Γεια σου. Δωροθέα. Δωροθέα. Ναι. Γεια σου. Μήπως χρησιμοί δεν είναι μάνα μου. Ναι, αλλά φωτογραφίες τι γυρεύουν σε αυτό το σπίτι. Τι συμβαίνει εδώ πέρα? Σε μιλέ, δυστυχώς δεν είσαι συμβατή. Είσαι αφανιστικό. Και ας πω και εμένα. Ειρήνη μου, είσαι αρφα βήτα. Έχεις το γέμα. Παναγιώτη, έμεινες εσύ. Όχι, θέλω να το πω γέμα. Παναγιώτη. Παναγιώτη, έμεινες εσύ να δοκείς γέμα. Πρέπει να δούμε να είσαι συμπατός. Δεν θέλω να το πω γέμα, Πετρίν, τέλος άλλος πώς να σου το πω. Δεν θέλω. Παναγιώτη, σε παρακαλώ, δω και γέμα, να δούμε να είσαι συμπατός και ύστερη ιστορούμε και κάνουμε. Παναγιώτη, σε παρακαλώ. Μας μιλάς ποιον? Ό,τι είχα να πω είπα σου το ξεκάθαρα. Μες στα σχέδια σας δεν θέλω άλλο να μπλεχτώ. Που δαμέ και δεν έχουμε τίποτε άλλο να πούμε. Μόνο να μ' γύρω μας άλλους να συνεχίσουμε να προσποιούμαστε εν τη βαφτιστή τζάν και την νούνα. Και για πόσο ώρα να συνεχιστούν το φκιολί? Για όσο χρειαστεί. Έτσι όπως ήρθαν τα πράγματα δεν κατάφερα να πάμε τον Ανδρέα στην Αθήνα. Οπότε, για όσο ζωδάμε, θα συνεχίσουμε να προσποιούμαστε ενώ που να βρω τρόπο να φύγει από το σπίτι. Και να πάει πού? Αν βρω ριάλια, μπορεί να πω και στην Αθήνα. Μακριά από τούτα ούλα που με πληγώνουν.
Εμπρός. Αρκυρά. Χανού, πιέζε με πας την ώρα. Η κατάσταση με τη Σαρπέλια πάει που το κακό στο χειρότερο. Α, είστε Σαρπέλια τώρα. Θέλω να έρθεις όσο πιο γλύωρα γίνεται να μες στο ραφτάδικο. Ήβρα με ποιον τρόπο να χρησιμοποιήσουμε τα γράμματα της Μαριγούλας εναντίον της. Εδώ που φορήκαμε τυχεροί. Συμβατός ο Παναγιώτης. Απόλυτα. Το θωρείτε τα δύο σημεία που αλλάξασαι. Το Β και το ρίζος. Τούτο σημαίνει ότι ο Παναγιώτης έχει ακριβώς την ίδια ομάδα γέματος με τον Παρίς. Παναγιώτη μου, ένα δοκίς γέμα τον Παρίς. Να μου να κάνω. Δεν υπάρχει περίπτωση να του δω το γέμα μου. Μα Παναγιώτη... Όχι, Ειρήνη! Εδώ καγέμα, μόνον και μόνο γιατί παίζετε πάνω μου να με φάτε. Αλλά να δω το γέμα μου σε έναν Τούρκο. Στον ίδιο μου τον εχθρόν. Ποτέ. Γιατί να το κάνω. Τι είναι, έχουν τσίπαν πάνω τους. Ξέρετε το πολλά καλά. Πως αν εμπαίναν τώρα εδώ μέσα, ήταν να μας καθαρίσουν όλους σαν τα χτινά. Εγερημώσαν τον τόπο μας, εσφάξαν τόσους αθώους. Και τούτος, Πετρί, έκλεψε την ειρήνη πόσο της και σου μας έσαι να το σώσεις. Γιατί? Είσαι άδικος, Παναγιώτη. Άδικος, ακούεις? Παναγιώτη μου. Καταλάβω το μίσο σου. Καταλάβω το. Αμά τούτος ο άνθρωπος είναι το θάνατος. Και πρέπει να το βοηθήσουμε. Πρέπει να βάλουμε το χέρι μας στην καρδιά και να φύγουμε στην πάντα το μίσος. Ο Μπαρίς μπορεί να πιστεύει σε άλλο Θεό. Μπορεί να μεγάλωσε κάπου αλλού. Έχει άλλες θρησκείες, αλλά πιστεύω. Ο Μπαρίς έκαμε, ήταν που έκαμε, μπορεί να έκαμε στον οποιοδήποτε. Τούτον Παναγιώτη, εσύμενο ότι μπορούμε να το βοηθήσουμε. Και σε τούτη την περίπτωση, είσαι ο μόνος που μπορεί να το βοηθήσει. Είσαι ο μόνος που μπορεί να αποφασίσει αν θα ζήσει ή αν θα πεθάνει. Παναγιώτη, εσένα, να μου σου λαλεί η καρκιά σου να κάνεις. Έθεν να δω κοτογέμα μου. Όχι. Παναγιώτη, σε παρακαλώ, λυπήθουμε. Ξέρω το πώς... Εν είσαι τούτος ο άνθρωπος που δείχνεις τώρα. Ποτέ ήσουν. Ξέρω το πώς... υποφέρες πολλά στον Άγνα. Ξέρω πώς είναι η αγάπη σου για την πατρίδα σου που σε έκαμε να φανατιστείς και να έβρεις παριορκά στην ιδεολογία σου. Και τότε την ιδεολογία θέλεις να τη βάλεις πάνω από όλα. Εν τούτος ο φανατισμός που εστάθηκε η αιτία να γίνεις ένας άλλος άνθρωπος που είναι ικανός να πυροβολήσει ακόμα και έναν όπλο. Εγώ όμως ξέρω τον αληθινό Παναγιώτη.
που χώνεται που πίσω από τον Τόντον. Σκλερόκαρτον και φανατικό στρατιώτη. Και ξέρω τον καλά. Γιατί είναι ο καλύτερος μου φίλος. Εντζήνον το αθόν κοπελούι που με προστάτευκε μου τζήνος που με πειράζα. Ενώ ο φίλος μου που ήταν πάντα δίπλα μου και λάλε μου πως ήθελε να με θωρεί ευτυχισμένη. Τούτος είναι ο πραγματικός Παναγιώτης και όχι ένας δολοφόνος. Πριν λίγον καιρόν, άνοιξες μου την καρδιά σου και είπες μου πως μ' αγαπάς. Αν είναι αλήθεια σου, απόδειξε μου το τώρα. Σώσε τον μόνον άνθρωπο που μπορεί να με κάνει ευτυχισμένη. Σε παρακαλώ. Δεν ξέρω πώς είναι ώρα να καρτέρας έξω. Άμα πέμουν ακόμη ώρα να μου να ουγγίτσιο πίνε στο καλό. Έχω και δουλειές. Μεν έχεις έννοια και θα σε καθυστερήσω, φίλο. Έπια τα χαρτιά της αίτησης του διαζυγίου που μου έπεψες. Και γιατί αν τα στείλες πίσω με το δικηγόρο σου, το ξανά υπόγραψες ακόμα. Όχι. Είναι η αλήθεια, δεν τα υπόγραψα. Άριστο. Αν ήρθες να με πάνε για να μου αλλάξεις γνώμη, άδικα κόψες τόσο δρόμο. Όχι, Φίβο, είναι για το μούρτα. Δεν θα πασκίσω να σου αλλάξω γνώμη. Που τη στιγμή που εσού εμέ θέλεις ποιον και αποφάσισες να με βγάλεις έτσι εύκολα από μέσα στη ζωή σου, εγώ δεν θα κάτσω να σε παρακαλώ. Ας τελειώνουμε με τούν την υπόθεση. Και γιατί δεν τα υπογράφεις καλό να τελειώνουμε με τούν την υπόθεση, όπως λαλεί Τσεσούνη. Όσο για την περιουσία του Αντζουλή, με φάση. Εν έχω σκοπό να διεκδικήσω τίποτε, εντάξει. Ποιον τέλος να ζεις. Αφού την περιουσία σου έδωκες στην ούλη της εκκλησιάς το 55. Φίλους και γνωστούς εξών που μας, εν και εσείς. Είσαι μόνος σου σε τον κόσμο. Τέλος λουαρκάζεις, Φίβο μου, να τα βγάλεις πέρα δίχα μας. Ο Ξαξιάννης πως 8 ολόκληρα χρόνια. Εμείς ήμασταν η οικογένειά σου. Όχι, Φανούλα. Ποτέ δεν ήσασταν η οικογένειά μου. Ναι, μπορεί να ζούσαμε στο σπίτι σας, αλλά ποτέ δεν έγινα μέλος της οικογένειάς σας, ακόμα και σου ίδια. Ποτέ σου μου συμπεριφέρθηκες όπως συμπεριφέρεσαι στους άλλους. Ποτέ με πήρες τα σοβαρά, ποτέ με είδες όπως εθώρες τον παππού σου και τον Ανδρέα. Πρώτη φορά σ' ακούω να συντυχάνεσαι έτσι σχέδιο. Νομίζεις δεν το εθώρουν, α. Πάντα ενώ θα ξενώτσι μέσα έτσι. Μόνος μου τότε, μόνος μου και τώρα. Οπότε για μένα δεν έχει καμιά διαφορά που έφυγε από τσι μέσα. Και εμένα έχεις έννοια. Να βρω τον τρόπο να τα βγάλω πέρα μόνος μου. Εσύ έχω ανάγκη. Μάλιστα. Αφού έτσι νιώθεις, δεν έχω μελόν να καρτερούμε ένα άλλο. Τα χαρτιά που μου έπεψες. Να τα υπογράψουμε. Να τελειώνουμε. Thank you.
πάμε στο δικαστήριο. Γιατρέ, έπαιζε βαλέ πίεση του. Ο σφιγμός του. Εξασθενή. Αρκούμε θα τα καταφέρει. Δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα, Σιμίλε. Ο οργανισμός του χρειάζεται γέμμα. Δεν θα το χάσουμε. Εντάξει. Να το κάνω. Ευχαριστώ σου, Παναγιώτη μου. Ευχαριστώ σου πολλά. Παναγιά μου, και συγχώρα. Αφού έφυγε μου στα πόθηκε μας, σημαίνει ότι το πρόβλημα ελύθηκε. Όχι, Χανού. Τώρα το πρόβλημα είναι πιο μεγάλο. Η Σαρπέλια πληγώθηκε πολλά που έφυγε ο Ανδρέας, γιατί θέλει να πάει μαζί του. Εγώ πιστεύω πως πρέπει να μεταφερθεί σε νοσοκομείο. Ναι, τούτον ήταν το καλύτερο για τον Παρίσι. Πάντως, δαμέ, δεν μπορεί να μείνει άλλο. Και οπότε να τα βάλουμε μπροστά του τα ούλα. Το γοργόν και χάρη νέσαι. Κοίταξε απόψε εσύ να πλαστογραφίζεις τα γράμματα και αύριο κιόλας να βάλουμε μπροστά το σχέδιό μας. Να μισώ για τον εαυτό μου ύστερα από τούτο που έκανα. Ούτε μες στο γυαλί δεν θέλω να δω την νοσιά μου ποιον. Αν ο Ανδρέας δεν είχε κάποιο σοβαρό λόγο για να φύγει από την Κύπρο, δεν θα το έκανε. Γι' αυτό σε παρακαλώ, πέ μου, για ποιο λόγο να έφυγε ο Ανδρέας από την Κύπρο. Έπρεπε να σε αίκουν να φύγει που τα μέσα από την πρώτη στιγμή. Όχι να σε ένα μήνα τώρα που σε παιδεύουν μες στο γυαλί. Ο Στεφανής εν να μάθει ότι είσαι αγκαστρωμένη. Και αφού ξέρει ότι ο Φίβος εν μπορεί να κάνει κοπελούθια, να καταλάβει ότι το κοπελιού είναι δικό του. Παρίσι μου,